Είμαι ο επικεφαλής της Εθνικής Αντιπροσωπείας εκ μέρους του Κυπριακού Οργανισμού Τυποποίησης στην JTC 21, την Τεχνική Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων Τεχνητής Νοημοσύνης. Συμμετέχω επίσης στην Επιτροπή υπό την ιδιότητά μου ως σύνδεσμος από την JTC 13, την Τεχνική Επιτροπή Κυβερνοασφάλειας και Ιδιωτικότητας του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Τυποποίησης στην Επιτροπή JTC 21. Η κύρια εστίασή μου είναι οι πτυχές της κυβερνοασφάλειας και ιδιωτικότητας στην τεχνητή νοημοσύνη, που διέπουν ένα μεγάλο μέρος της δραστηριότητας της Επιτροπής JTC 21 για να αναπτύξει πρότυπα προς υποστήριξη της εφαρμογής του σχετικού ευρωπαϊκού νόμου σε σχέση με τη διαδικασία συμμόρφωσης που πρέπει να ακολουθούν τα προϊόντα με ενσωματωμένα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Η κυβερνοασφάλεια και η ιδιωτικότητα είναι θεμελιώδη στοιχεία για την επιτυχή υιοθέτηση της τεχνολογίας τεχνητής νοημοσύνης. Παρέχουν επίσης την απαραίτητη εμπιστοσύνη που πρέπει να έχουν οι επιχειρήσεις και οι καταναλωτές. Χωρίς ασφάλεια, η μετάβαση στην ψηφιακή οικονομία και η υιοθέτηση της τεχνολογίας τεχνητής νοημοσύνης δεν θα ήταν δυνατή ή επιτυχής.